Τέλος πάντων, να πω κάτι όμως που με έχει στεναχωρήσει όχι μόνο εμένα, όλους τους Έλληνες. Αυτό με τις φωτιές. Δεν γίνεται, ρε παιδιά, σε ένα μήνα να έχουν μπει χίλιες φωτιές. Κάποιος τις βάζει. Δεν γίνεται. Κάποιος θέλει το κακό της Ελλάδος. Είτε είναι Τούρκοι, είτε είναι Ρώσοι, είτε είναι κατάσκοποι, είτε είναι αλλοδαποί, είτε είναι Έλληνες. Δεν ξέρω. Αυτό να το βρει η αστυνομία. Να δώσω ένα πολύ μεγάλο μπράβο στους πυροσβέστες που κάνουν τα πάντα για να σώσουν τις περιουσίες των Ελλήνων και τους ίδιους. Αλλά, όπως είχα πει και μια άλλη φορά, για μένα, παιδιά, φταίνε όλες οι κυβερνήσεις. Και του Μητσοτάκη και οι προηγούμενοι και οι πιο προηγούμενοι και οι πιο άλλοι και όλες. Τουλάχιστον από το 1974 και μετά. Μέχρι τότε είχαμε 3 αεροπλάνα. Τώρα έχουμε 18. Σωθήκαμε. Εάν τα αεροπλάνα δεν γίνουν 100, να μην φεύγει από τη Ρόδο να πηγαίνει στον Εύρο ή να μην φεύγει από τον Εύρο να πηγαίνει στην Αθήνα. Δεν γίνονται αυτά, ρε παιδιά. Δεν γίνονται, ρε παιδιά. Όπως καλά έκανε η κυβέρνηση και θωράκισε την Ελλάδα με τα Ραφάλ και ό,τι άλλο, φρεγάτες κτλ. Απέναντι στους Τούρκους, γιατί είναι μια μόνιμη απειλή αυτή. Έτσι έπρεπε τα αεροπλάνα από 20, τέλος πάντων που έχουμε. Καθόμαστε και δανειζόμαστε, λέμε του Ιταλού, σενιόρ, στείλε ένα, πώς το λένε, αεροπλάνο στον Ισπανό κτλ. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Έπρεπε να έχουμε τουλάχιστον 80 αεροπλάνα για όλη την Ελλάδα. Και να έχουμε... Εγώ δεν λέω να έχουμε όπως έχουμε πάρα πολλούς ανθρώπους στην αστυνομία και υπηρετούν την αστυνομία. Και καλά. Για μένα είναι καλό αυτό, όσον αφορά να... γιατί να μην υπάρχει εγκληματικότητα. Έτσι, γιατί άμα ήταν λίγοι αστυνομικοί θα υπήρχε εγκληματικότητα. Τέλος πάντων, αν και αυτοί κάποιες στιγμές το παρακάνουν. Τέλος πάντων, δεν λέω να είχαμε τον αριθμό των αστυνομικών να είναι οι πυροσβέστες ίδιοι με τους αστυνομικούς, αλλά παρά είναι λίγοι οι πυροσβέστες. Παρά είναι, κύριε Πρωθυπουργέ, όχι μόνο εσύ και οι προηγούμενοι. Και ξαναλέω, αεροπλάνα ρε παιδιά, αεροπλάνα ρε. Θα μου πείτε κάποιοι τι να κάνουν τα αεροπλάνα όταν ο αέρας και αυτά δεν μπορούν να πετάξουν. Δεν ξέρω, ρε παιδιά. Ας έχουμε τα αεροπλάνα, γιατί αυτή η φωτιά, αυτές οι μέρες η φωτιά, που ο αέρας πήγαινε με 90 χιλιόμετρα, δηλαδή 12 μποφόρ περίπου, να φανταστείτε. Συμφωνώ. Αλλά υπάρχουν και άλλες φωτιές που δεν είχε τέτοιον αέρα και είχαμε ένα αεροπλάνο μέχρι να γεμίσει, μέχρι να έρθει. Τι είναι αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω. Εγώ ρίχνω την ευθύνη. Θα μου πείτε τώρα, ρε Τάκη, κάνεις τον πολύ, ξέρω, αυτοί δεν ξέρουν, θέλουμε αεροπλάνα. Τελικά νομίζω ότι δεν ξέρουν. Όταν έχουμε 20 αεροπλάνα και παρακαλάμε τον κάθε Ρουμάνο, τον κάθε Γάλλο, τον κάθε Ιταλό και τον κάθε Ισπανό, στέλνουμε ένα αεροπλάνο. Τι είναι, και που ήρθε, τι έγινε, τα 20 για 25. Τα 5 είναι χαλασμένα, τα 5 κάνουν σέρβις. Γιατί και τα παιδιά που σκοτωθήκαν προημερών με το αεροπλάνο, από κούραση σκοτωθήκαν. Τι, δεν ήταν λάθος αυτό, ήταν από κούραση. Όσο πιο πολλά αεροπλάνα έχουμε, τόσο πιο πολλούς πιλότους, τόσο πιο πολλοί, δεν πάνε οι ίδιοι και οι ίδιοι. Δεν πάνε οι ίδιοι και οι ίδιοι. Δεν ξέρω, εγώ τα βλέπω έτσι, στραβά τα βλέπω και εσείς τα βλέπετε της κυβέρνησης μια χαρά. Και ένα άλλο που με έχει πειράξει είναι, ρε παιδιά, είδα κάτι παππούδες, κάτι νεαρούς, μπράβο τους, που δεν είναι πυροσβέστες, που βοηθάγανε να σβήσουν τη φωτιά, βοηθάγανε τους πυροσβέστες κτλ. Αυτοί οι βουλευτές, κάκο ήταν να βγάλουν το κουστούμι, να φορέσουν ένα τζιν και ένα πουκάμισο να πάνε να σβήσουν τις φωτιές. Δηλαδή βγήκαν οι βουλευτές 4 χρόνια, 48 μήνες, από 10 χιλιάρικα, από 8 χιλιάρικα, είναι μισό εκατομμύριο. Τα 4 χρόνια ο εργάτης δεν θα περάσει στις 60.000. Και του καίται και το σπίτι. Και αυτοί οι βουλευτές θα τους πέσει ο κολός να πάρουν ένα κουβά να ρίξουν στη φωτιά νερό.